Λοιπόν, είμαστε Πόρτο Λάγος. Ο Βασίλης κρύβεται. Άγιος Νικόλαος. Και ο Βασίλης. Πίσω τι έχει? Εκκλησία Άγιος Νικόλαος. Ναι, πιο πίσω, θυμάσαι? Έχει και μια άλλη εκκλησία. Ποια είναι? Παναγία την Άννα. Λοιπόν, είναι το κανάλι Voltes. Είναι καινούριο. Θα πηγαίνουμε διάφορες travel, βόλτες και τέτοια και θα σας δείχνουμε τα καλύτερα μέρη. Αυτό είναι σαν μια μίνι έκδοση του Αγίου Όρου. Ναι, βασίζεται στο Άγιο Όρος, στη Μονή Βατοπεδίου. Στη Μονή Βατοπεδίου. Φανταστικό το μέρος, είναι φανταστικό. Εντάξει, δηλαδή γίνεται να έρθετε, όποιοι δεν έχετε έρθει εδώ. Είναι Πόρτο Λάγος, είναι πηγαίνοντας για Κομοτηνή από τις Ξάνθης στο δρόμο τον κάτω. Πολύ ήσυχο το μέρος. Μαζεύει πολύ κόσμο εννοείται. Άγιος Νικόλαος, πολύ ωραίο το μέρος. Εκεί πέρα έχει και έχει και ένα μαγαζάκι εκεί που μπορείς να αγοράσεις διάφορα πράγματα. Θα το δείξουμε λίγο απ' έξω. Εκεί μπορείς να εξομολογηθείς. Ναι, εκεί πίσω είναι η εξομολόγηση, δεν ξέρω αν ακούστηκε πιο μπροστά. Εδώ ανάβουμε τα κεράκια μας εκεί. Εδώ είναι η έκθεση που λέει. Εδώ παίρνουμε κεράκια. Εδώ ανάβουμε. Εδώ είναι ο Νικόλας. Η εκκλησία είναι κλειστή τώρα. Είναι οι παππούλες κατάλαβα. Εκεί πίσω είναι πάλι ένα εκκλησάκι ακόμα. Μέσα στη λίμνη αυτό πως είναι. Έλα. Πάμε. Ναι. Πάμε τώρα στο δεύτερο εκκλησάκι που είναι πίσω. Είναι μέσα πήγε. Θα έρθει. Φοβερό μέρος. Δεξιά είναι το Πόρτο Λάγος τώρα όπως βλέπουμε. Δεξιά είναι το Πόρτο Λάγος. Κάτω εκεί είναι η Σάσο. Πίσω. Και από εκεί είναι η Σαμοθράκη. Ναι. Να δούμε και τι εκκλησία είναι. Αυτή δεν θυμάμαι. Μαγευτικότητα. Εντάξει, είναι αλλού το μέρος. Θυμίζει πολύ Άγιο Όρος. Ναι. Μπες.
Εδώ πάρα πολύ ωραίο το μέρος. Πολύ ησυχία. Το φροντίζουν οι γέροντες συνέχεια. Εκεί πέρα είναι ο Άγιος Νικόλαος και εδώ είναι η εκκλησία της Παναγίας της Παντάνωσας, από ό,τι μάθαμε. Πολύ όμορφο. Εδώ είναι όλοι οι γέροντες. Ναι. Εδώ είναι τάματα. Έχει δείξει λίγο τα τάματα εδώ. Τι μπορώ. Κοιτάξτε έξω, δηλαδή είναι σε απίστευτο μέρος. Πάμε έξω. Φύγε. Να δείξουμε και λίγο το τέτοιο απ' έξω το μαγαζάκι και να κλείσουμε το βίντεο μετά. Σταμάτα. Και ένα ωραίο πλάνο. Περίπου ντρόν. Δεν τρέχει. Έχει τουαλέτες και εκεί είναι το μαγαζάκι. Είναι η εκκλησία η Νικόλας. Είναι από το Άγιο Όρος πράγματα. Λοιπόν, αυτό ήταν και το ο Άγιος Νικόλαος στο Πορτολάγος. Το βίντεο από τις βόλτες. Ναι, λοιπόν, κάντε ένα subscribe, θα ακολουθήσουν πολλά βίντεο από διάφορες βόλτες. Όπως ακούτε έχουμε και παρέα μαζί. Λοιπόν, Γεια σας από εμάς. Πατήστε το κουμπί του Γιάννης subscribe. και ο Βασίλης. Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας.